Βρισκόμαστε στο πρανές του ιστορικού λόφου Νέμεσης ή Λαβέρη και εδώ να θυμηθούμε ότι υπήρχε ένα γήπεδο ιστορικό στην περιοχή, στο οποίο γήπεδο αυτό αθλούνταν όλη η νεολαία, τόσο η νεολαία του Βλάχου, όσο η νεολαία της Νέας Ζωής, όσο και η νεολαία της Καναπίτσας. Όταν η περιοχή είχε περίπου 15.000 κατοίκους, είχαμε 1,5 γήπεδο, αυτό το γήπεδο του Δηλαβέρη, και είχαμε και το μισό γήπεδο, το διαδημοτικό στη Λυκόβρηση. Τώρα που η περιοχή ξεπερνάει τους 35.000 κατοίκους και σύντομα θα αγγίξει τους 50.000 κατοίκους και υπάρχουν τόσοι σύλλογοι, δυστυχώς η περιοχή έχει καταδικαστεί να έχει μισό γήπεδο, αυτό το διαδημοτικό της Λυκόβρησης, το οποίο δεν φτάνει για τίποτα. Εδώ λοιπόν εμείς θα προτείνουμε ένα τεράστιο αθλητικό κέντρο, σύγχρονο, με πρόσβαση στην Εθνική Οδό, το οποίο έχει και το κολυμβητήριο. Στο σύγχρονο αυτό αθλητικό κέντρο θα γίνει και γήπεδο ποδοσφαίρου, αλλά συγχρόνως θα φιλοξενήσουμε και το παγκόσμιο πρωτάθλημα του χόκεϊ, έχοντας το κολυμβητήριο και προτείνοντας τους θερινούς μήνες Ιουλίου και Αυγούστου να έρχονται εδώ όλες οι εθνικές ομάδες από όλη την Ευρώπη, να αθλούνται με τις αποστολές τους, να καταλύουν στα ξενοδοχεία της περιοχής και να δημιουργούν τεράστιες ουσιαστικά θέσεις εργασίας για την εξυπηρέτησή τους, τόσο σε μαγαζιά εστίασης όσο και τα μαγαζιά της περιοχής. Μεγάλη φιλοδοξία μας λοιπόν είναι ότι θα διεκδικήσουμε και θα πάρουμε την προετοιμασία του Πανευρωπαϊκού Πρωταθλήματος Χόκεϊ και όλη η προετοιμασία αυτή θα γίνεται σε 2 μήνες Ιούλιο-Αύγουστο, οι οποίοι επαγγελματικά είναι νεκροί. Θα ανασάνουν και θα δώσουν τεράστια όθηση στους επαγγελματίες της περιοχής. Στις 8 Οκτώβρη η μεταμόρφωση αλλάζει ριζικά. Δημιουργούνται νέοι ορίζοντες και μπαίνει στη σφαίρα του ευρωπαϊκού γίνεστε. Θα γίνεται επίκεντρο όλων των ευρωπαϊκών καναλιών που θα δείχνουν την προετοιμασία των ομάδων τους. Οι βλέψεις μας είναι μεγάλες για τη μεταμόρφωση. Στις 8 Οκτώβρη λοιπόν δώστε μας εκείνη τη δύναμη που θα πρέπει για να τις υλοποιήσουμε. Σας ευχαριστούμε όλους και όλες για την προσέλευσή σας που είναι δεδομένη στις 8 Οκτώβρη, διότι η πόλη μας είναι το μέλλον μας και για μας και για τα παιδιά μας.